Παρακαλώ. Οπτικά μας τα πίεσε. Ωραία, το πληθυντικό. Να ανακαλέσετε κύριε. Το παίρνω πίσω το πληθυντικό. Όχι να ανακαλέσετε. Κύριε Γιαννακόπουλε, Κύριε Παραγόπουλε, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, εάν δεν θέλετε το βήμα αυτό να λέει με τέτοιο τρόπο απέναντι σε ένα δημοτικό σύμβουλο και τον αντιτή Παγκόσμιο να λέει μαζί και τότε, νομίζω ότι τον χαρακτηρίζει. χαρακτηρίζει. Τον χαρακτηρίζει. Τον χαρακτηρίζει. Η συμπεριφορά του Τον χαρακτηρίζει. Τον αντιτή Παγκόσμιο να λέει μαζέστε τον. Μαζέστε τον από του. Συνεχίστε κύριε Καβρά. Είναι το δημοτικό συμβούλιο. Δεν έχω αρχηγό κανέναν. Υπάρχει αν εσείς θέλετε να έρθει αρχηγό τον κύριο Νορμά, να τον έχετε. Εγώ έχω επικεφαλής τον κύριο Γιαννακόπουλο. Κύριε Παραγόπουλε, δεν παρακαλώ. Επιτέλους κύριε Παραγόπουλε. Ορίστε κύριε Καβρά. Θα πρέπει να πληροφορηθεί ο κύριος Ζωσπάσος. Θα πρέπει να πληροφορηθεί ο κύριος Ζωσπάσος, πρώην πρόεδρος των Δημοτικών Γιατρείων, ότι από την ημέρα που πήγα και είδα τις σύρκες και τις βελόνες που ήταν μαζεμένες όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια που δούλευαν τα δημοτικά γιατρεία, ξεκίνησε μια διαδικασία και μια προσπάθεια να βρεθεί τρόπος να φύγουν. Και όλα αυτά κύριε Ζορμπά έχουν φύγει, καθώς επίσης και το υπόγειο έχει καθαριστεί. Μπορούμε λοιπόν να πάμε αύριο να το φωτογραφίσουμε μαζί και να χαρώ πάρα πολύ να δείξετε αυτές τις φωτογραφίες στο site του Δήμου. Θα χαρώ πάρα πολύ γιατί θα έχετε αναλάβει υποχρέωση απέναντι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Να πάμε αύριο μαζί λοιπόν να βρούμε τις σακούλες με τις σύρικες, τις σακούλες με τις βελόνες και όλα αυτά τα οποία υπήρχαν στο υπόγειο του σακού που έχουν φύγει και έχουν καταστραφεί. Κύριε Πατακόπουλε, παρακαλώ να μην ξαναδιακόψετε. Παρακαλώ. Την ευθύνη είναι το Προεδρείο. Παρακαλώ. Παρακαλώ πολύ. Είστε το λόγο του προσωπικού, έδωσε το λόγο του προσωπικού και εσείς σε 2 λεπτά. Πού το βλέπετε το παράδεισο. Πού το βλέπετε κύριε Πατακόπουλε το παράδεισο. Ορίστε κύριε Μουστάκη. Ένα λεπτό.